να ανταποκριθούμε θετικά στην πρόσκληση να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας στην ενοριακή μας κατασκήνωση, δύο πράγματα ή καλύτερα δύο αλήθειες πρέπει να κυριαρχούν στο μυαλό μας, αλλά και στη σκέψη μας. Πρώτον, η κατασκήνωση με τους κατασκηνωτές της είναι Θεού γεώργιον, δηλαδή αγρός που ανήκει στο Θεό, αλλά και που τον καλλιεργεί και τον φροντίζει ο ίδιος ο Θεός. Εμείς, ως απλοί γεωργοί, καλούμαστε να ρίξουμε το σπόρο. Δεύτερον, ως στελέχοι που εργαζόμαστε στο Θεού Γεώργιον, την κατασκήνωση, έχουμε την τιμή και την υψηλή αποστολή να είμαστε διάκονοι Χριστού, δηλαδή να διακονούμε έργων Χριστού, έργων Θεού. Και τα δύο αυτά μαζί δημιουργούν σε όλους μας και ομαδικά, μα και στον καθένα χωριστά, τεράστια ευθύνη. Ως διάκονοι Χριστού έχουμε ευθύνη να γνωρίζουμε πως το πρώτο έργο μας είναι να βοηθήσουμε στο έργο της σωτηρίας των παιδιών, το οποίο πρόσφερε και προσφέρει ο ίδιος ο Χριστός. Γι' αυτό και οφείλουμε στον αγρό του Θεού να εργαζόμαστε με προθυμία και επιμέλεια, έχοντας πάντα τη συναίσθηση πως λογοδοτούμε άμεσα στον ιδιοκτήτη του αγρού, που είναι ο Θεός. Το κύριο έργο μας όμως, ως διάκονοι Χριστού, φαίνεται να συμπίπτει απόλυτα και με τον σκοπό της κατασκήνωσης, που ως προέκταση της Εκκλησίας δεν είναι άλλος από τη σωτηρία των όποιων κατασκηνωτών, παιδιών, νεαρών ζευγαριών, κυριών και άλλων. Βέβαια, για να καταστεί δυνατόν να έχουν έστω και οσμή σωτηρίας, κάτι που είναι κατεξοχήν έργο της Θείας Χάρης, εμείς, τα στελέχη, πρέπει πρώτα να βοηθήσουμε να μορφωθεί Χριστός στις ψυχές των κατασκηνωτών, με απαραίτητο υποβάθρο τη γνώση της χριστιανικής μας πίστης. Επιπλέον, η βοήθεια μας για τη σύνδεσή των με τα μυστήρια και τη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας μας είναι εκ των όνου κάνευ, για να μπορέσουν να έχουν στη συνέχεια και τα ανάλογα βιώματα. Αυτός ο σκοπός, όπως και οι στόχοι της κατασκήνωσης, σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να θεωρούνται υπερβολικά υψηλοί, μεγάλοι, πιο απλά άπιαστοι. Έστω και αν καλούμαστε να τους πετύχουμε σε 7 ή 10 με 12 ημέρες. Ιδούνην καιρός ευπρόσδεκτος, ιδούνην ημέρα σωτηρίας. Οι στόχοι αυτοί θα μπορούσαν να θεωρηθούν πράγματι άπιαστοι μόνο μέσα σε καθαρά ανθρώπινα πλαίσια, εκεί δηλαδή που το Θεό τον αφήνουμε έξω. Για μας όμως, και μόνο που θυμόμαστε τον λόγο του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους, «Εγώ εφύτευσα, Απωλώς επότισεν, αλλά ο Θεός ύφξανε», όπως και τον λόγο του Κυρίου «Άλλος εστίν ο σπήρων και άλλος ο θερίζων», είναι αρκετό να μας πείσει περί του εφικτού του στόχου. Θα κληθούμε λοιπόν σε λίγους μήνες σε ένα Θεού Γεώργιον ως Χριστού διάκονοι, όλοι εμείς τα στελέχη της κατασκήνωσης. Πολλοί άνθρωποι μαζί, με διαφορετικά χαρίσματα, θα αναλάβουμε ένα κοινό έργο. Και το ερώτημα, πώς η διαφορετικότητα θα πετύχει κοινό έργο? Η απάντηση απλή. Ο καθένας μας θα αποδώσουμε εκεί όπου μπορούμε, ενώ ταυτόχρονα με πολλή ταπείνωση θα σεβόμαστε το έργο των άλλων, πιστεύοντας απόλυτα ότι η καρποφορία είναι έργον Θεού. Αλήθεια, αν ένας Παύλος λέγει «Εγώ εφύτευσα, Απωλώς επότισεν, αλλά ο Θεός ύφξανεν», τι μπορούμε να πούμε εμείς? Ασφαλώς και δεν υπάρχουν λόγια, παρά ένα δέος πρέπει να μας διακατέχει για το ότι ο Θεός μας ζητά να γίνουμε συνεργοί στο έργο της σωτηρίας αδελφών μας. Ναι, η προσφορά του Ευαγγελίου είναι προσφορά Θείας Χάριτος, προσφορά σωτηρίας. Έτσι, η συνειδητοποίηση της αλήθειας ότι ως Θεού διάκονοι εργαζόμαστε σε Θεού Γεώργιον θα μας βοηθήσει να βλέπουμε όλους τους κατασκηνωτές ως έναν και να μην τους χωρίζουμε σε καλούς και κακούς, πρόθυμους και ράθυμους ή επιδεκτικούς και ανεπίδεκτους. Μα και αν ακόμη δεν μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό, λόγω δικής μας αδυναμίας, τουλάχιστον θέλω να πιστεύω πως στην καρδιά μας θα υπάρχει πάντα χώρος για όλους και να μην απορρίπτουμε κανένα. Ξέρετε, επειδή ένα τέτοιο έργο καρποφορεί μόνο με τη χάρη του Θεού, πολλές φορές τα ατίθασα ή λεγόμενα ανεπίδεκτα παιδιά, εις καιρών δεχτών και εις ημέρας σωτηρίας, ξεπερνούν πολλούς από εμάς και σε αρετήν και σε βιώματα. Η κατασκήνωση λοιπόν δεν είναι ούτε ο χώρος,
μα ούτε και ο καιρός του χωρισμού του αγαθού σπόρου από τα ζυζάνια. Ακόμη δεν πρέπει να έχουμε αυτή τη στάση, γιατί εμείς δεν κάναμε τα πάντα, ενώ ως Χριστού διάκονοι είμαστε οφειλέτες πολλών και για πολλούς. Κυρίως όμως οφείλουμε κατά τον Απόστολο Παύλο το αγαπάν αλλήλους, να αγαπούμε ο ένας τον άλλο, διότι κατά τον ίδιο Απόστολο, εκείνος που αγαπά τον άλλο έχει εκπληρώσει δια της αγάπης του των όλων νόμων. Ώστε η αγάπη δεν είναι κάτι που το προσφέρω όταν θέλω και όποτε αποφασίσω. Αντίθετα, είναι χρέος και οφειλή. Είναι στάση ζωής. Εξάλλου, το αγαπάνε και αγαπάστε αποτελεί πηγή χαράς και ευτυχίας, πηγή ζωής για τον κάθε άνθρωπο. Πολύ περισσότερο θα έλεγα αυτό ισχύει μέσα στον χώρο της κατασκήνωσης. Επιπλέον, εάν θέλουμε να παρουσιάζουμε ή καλύτερα να αποδεικνύουμε διέργων τους εαυτούς μας ως διακόνους Χριστού, πρέπει αυτό να το κάνουμε με πολλή υπομονή και μέσα από θλίψεις και στεναχώριες. Είτε αυτές μας τις προσφέρουν οι άλλοι, παιδιά γονείς, είτε τις παραχωρεί ο Θεός, χωρίς εμείς να δίνουμε καμιά αφορμή σκανδάλου, για να μην κατηγορηθεί η διακονία μας κατά τον Απόστολο Παύλο. Εμείς ας παρακαλούμε μόνο το Θεό να μας δίνει δύναμη και να σκεπάζει Αυτός της αθελήτους απρονοησίας μας. Χρειαζόμαστε βέβαια την υπομονή, γιατί όταν κάνουμε έργο Θεού πρέπει να περιμένουμε και περιφρονήσεις και δυσφημίσεις, ακόμη και συκοφαντίες, ως αντιστάθμισμα των επένων και της τιμής που απολαμβάνουμε από εκτιμητές του έργου μας. Έχουμε όμως κυρίως ανάγκη της βοήθειας και της χάριτος του Θεού, όχι μόνο για να μην περηφανευόμαστε, αλλά προπαντός για να μην αγανακτούμε και μνησικακούμε κατά των δυσφημιστών συκοφαντών μας. Φίλοι και φίλες, γινόμαστε διάκονοι Χριστού όταν γινόμαστε συνεργοί στο αγαθόν, στο θέλημα του Θεού. Χριστού διάκονοι όμως γινόμαστε και όταν αποτρέπουμε ή ακόμη και όταν φοβίζουμε να πράττουν το κακόν, ή να μην δοξητής ασυνείδητος είναι, για να μην νομίζει κάποιος ότι μπορεί να μείνει ασυνείδητος κατά τον Ιερό Χρυσόστομο. Εξάλλου, είναι γνωστό ότι αρχή σοφίας φόβος Θεού. Σε πολύ προχωρημένο στάδιο είναι που η αγάπη έξω τον φόβο βάλει. Αυτή η διακριτική στάση μας, από τον φόβο μέχρι την αγάπη, γίνεται δεκτή από τους άλλους όταν εμείς γίνουμε για εκείνους πιστοί, δηλαδή αληθινοί διάκονοι Χριστού, όπως ο Επαφράς για τους Κολοσσαείς, ως εστί πιστός υπερ ημών διάκονος Χριστού, όπως σημειώνει ο Απόστολος Παύλος. Και να θυμόμαστε ότι αυτό που τονίζει ο Παύλος για τον Επαφρά ισχύει και για μας. Δηλαδή, ενώ ο Επαφράς διακονεί υπηρετεί τους Κολοσσαείς, ο Παύλος όταν γράφει σε αυτούς δεν τον αποκαλεί διάκονον ημών με ύψιλο, αλλά διάκονον Χριστού. Και αυτό γιατί ο Χριστός είναι ο Κύριος των εργατών του Ευαγγελίου και αυτοί είναι διάκονοι αυτού. Εάν λοιπόν αυτά θέσουμε ως θεμέλιο της οικοδομής και ωφελίας των αδελφών μας, θα είμαστε καλοί διάκονοι Ιησού Χριστού, όπως υποδεικνύει στον Τιμόθεο και πάλι ο Απόστολος Παύλος. Ταύτα υποτιθέμενος της αδελφής, καλός έσυ διάκονος Ιησού Χριστού, νοουμένου ότι και εμείς την ίδια στιγμή που διδάσκουμε τους άλλους, θα τρεφόμαστε με τους λόγους του Ευαγγελίου. Για το λόγο αυτό έχουμε ανάγκη να διατρέφουμε στο θέλημα του Θεού, στο λόγο του Ευαγγελίου. Στην ίδια συνάφεια, ο Απόστολος Παύλος τονίζει και αυτό που ήδη αναφέραμε, πως δηλαδή εκείνοι που διακονούμε και διδάσκουμε είναι αδελφοί μας και ως αδελφούς πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε. Ίσως όμως πει κάποιος μετά από αυτά που ακούσαμε, πως αν ακολουθήσουμε όλα τα πιο πάνω, υπάρχει ενδεχόμενο να χάσουμε και τα παιδιά και την όλη προσπάθεια. Γιατί τα σημερινά παιδιά εκείνο που θέλουν είναι καλό περιβάλλον, καλή περιποίηση, δηλαδή καλό φαγητό και μια τέλειωτη ψυχαγωγία, παιχνίδι. Αλήθεια, αν ακολουθήσουμε μονομερώς αυτή την απλή πορεία του θέλω των παιδιών, τι θα είμαστε, διάκονοι Χριστού ή εστιάτορες και ξενοδόχοι? Αγαπητοί μου, οι όποιοι φόβοι και επιφυλάξεις ως προς τα πιο πάνω πιστεύω πως θα υποχωρήσουν ή και θα εξανεμιστούν εάν πράγματι προσδιορίσουμε πιο συγκεκριμένα το δικό μας ρόλο και παρουσία στην κατασκήνωση. Με τη συναίσθηση ότι είμαστε διάκονοι Χριστού και πάμε να διακονήσουμε σε Θεού Γεώργιον,
ξεκινούμε από το σπίτι μας σχεδόν πλήρως προετοιμασμένοι για το τι θα προσφέρουμε στην ομάδα μας πρώτα και στην κατασκήνωση στη συνέχεια, για να έχουμε έτσι ελεύθερο χρόνο στη διάθεσή μας για την ψυχαγωγία των κατασκηνωτών. Σε αυτό θα βοηθήσει πολύ το να γνωριστούμε γρήγορα με τα παιδιά και να μιλήσουμε ξεχωριστά με το καθένα από αυτά. Το να προσπαθήσουμε να είμαστε ή δυνατόν συνεχώς μαζί με τα παιδιά δεν πρέπει να είναι ένα από τα βασικά καθήκοντά μας, αλλά ο διακαής πόθος μας, αφού αυτά είναι οι φίλοι μας, οι αδελφοί μας, η οικογένειά μας. Επειδή η κύρια εργασία που κάνουμε είναι να βοηθήσουμε να μορφωθεί Χριστός στις ψυχές των παιδιών και η εργασία αυτή γίνεται αθόρυβα και με αγάπη, χωρίς να είναι ανταγωνιστική είτε προς συναδέλφους, είτε προς τις άλλες ομάδες, το έργο αυτό μας δένει πια ως κοινότητα, ως οικογένεια. Και η κοινότητα ζητά και επιδιώκει, όπως αναφέραμε, χαρά και ευτυχία. Του τέστην παιχνίδι, ψυχαγωγία. Ποιος μπορεί να το αρνηθεί, αφού πλαστήκαμε για να γίνουμε μέτοχοι της μακαριότητας, μέτοχοι της χαράς? Εδώ όμως είναι που αρχίζει και ο δικός μας ρόλος. Χωρίς να εμποδίζουμε τα παιδιά να τρέχουν και να αναζητούν τη χαρά, πρέπει να τους εξηγήσουμε με υπομονή και αγάπη ότι η πηγή της χαράς και ευτυχίας που επιμόνως αναζητούν είναι ο ίδιος ο Χριστός. Με πολλή δε διάκριση να τους δώσουμε το μήνυμα ότι τα άλλα που ψάχνουν και με τα οποία πολλές φορές ασχολούνται είναι υποκατάστατα της χαράς. Ακόμη όλοι μας θα έχουμε προσέξει πως όταν τα παιδιά τρέχουν για παιχνίδι, στην πραγματικότητα αναζητούν τρόπους εκτόνωσης της δραστηριότητάς τους. Το λυπηρό είναι ότι πολλές φορές η χαρά τους δεν είναι η χαρά του παιχνιδιού, αλλά η ικανοποίηση από την αυτοπροβολή ή έστω την προβολή. Και διερωτώ με, τι φίλοι θα είμαστε αν δεν τους υποδείξουμε άλλους τρόπους διοχέτευσης της δραστηριότητάς τους, άλλους τρόπους χαράς και μάλιστα μόνιμης, όπως είναι τα έργα της αγάπης, της αλληλεγγύης, γιατί όχι και της θυσίας, που είναι τόσο απαραίτητα στην εποχή μας, στην εποχή της κρίσης. Ίσως βέβαια οι συχνές μας παρεμβάσεις, έστω και διακριτικές, μας γίνουν λίγο ενοχλητικές. Υπάρχει όμως καμιά θεραπευτική αγωγή που να μην προκαλεί έστω και τον παραμικρό πόνο? Προσωπικά θα προτιμούσα ένα μόνο ευχαριστώ από κάποιον της ομάδας μου που τον βοήθησα να κάνει ένα βήμα προς τον Χριστό, παρά τα 10 «πόσον καλός είσαι, Κύριε», επειδή θα τους άφηνα ανενόχλητους. Αγαπητοί μου, χωρίς να διεκδικώ το ρόλο του δασκάλου ή κυρίως του ειδικού, αν δούμε προσεκτικά τις πιο πάνω επισημάνσεις και αφού βοηθήσουμε τα παιδιά να ψυχαγωγηθούν σωστά και δημιουργικά, νομίζω πως θα διαλυθούν και οι οποιαδήποτε ενδιασμοί τυχόν πέρασαν από το μυαλό μας. Ναι, μπορούμε να κάνουμε ένα όμορφο συνδυασμό διδασκαλίας και ψυχαγωγίας σύμφωνα και με το λόγο του Κυρίου και «ταύτα έδι ποιήσε, κακίνα μία φιένε», για να έχουμε και να έχουν και οι κατασκηνωτές μια ξέγναστη και παραγωγική κατασκηνωτική περίοδο, γεμάτη χαρά και ευτυχία, αλλά και γεμάτη ζωή. Το ζήτα με κεφαλαίο. Ευχαριστώ.